12. Μια που είμαστε στον Πρωθυπουργό. Το θα κρατά. Το δείξουμε άλλη φορά αυτό, ναι, γιατί δεν το έχουμε το βίντεο προφανώς τώρα. Μια που είμαστε στον Πρωθυπουργό, έφαγε κάτι. Έγινε ένα πρόβλημα τώρα τελευταία. Πήγε στο εξωτερικό, Γιώργο Παπανδρέου, ναι, να κάνει μια ομιλία και βρέθηκαν και Έλληνες φοιτητές μέσα στο χώρο. Και οι οποίοι τι τόλμησαν και έκαναν. Διαμαρτυρήθηκαν, σηκώθηκαν, φώναζαν. Διαμαρτυρηθήκατε στον Σωτήρα. Δεν ξέρω. Του έθνους. Μα δεν μπορώ. Υπάρχει εξήγηση. Επειδή ζουν τα παιδιά στο εξωτερικό, δεν έχουν νιώσει ακόμα τα ευεργετήματα της κυβέρνησης ΠΑΣΟΚ. Κατάλαβε. Όμως, κυρίες και κύριοι, αυτό που έκανε ο Γιώργος Παπανδρέου εξηγείται στο επόμενο βίντεο, στο νούμερο 12. Απόδημε Έλληνα. Νιώθεις αδικημένος γιατί στην Ελλάδα όλος ο κόσμος είναι στους δρόμους και εσύ λείπεις? Θέλεις να εκφράσεις την οργή σου για το χάλι της Ελλάδας, αλλά ζεις στο εξωτερικό? Το ΠΑΣΟΚ φρόντισε για σένα. Χώστα Τουρ 2011. Ο αγαπημένος Πρωθυπουργός όλων των Ελλήνων, Γιώργος Παπανδρέου, ξεκίνησε περιοδεία σε όλο τον κόσμο, δίνοντας την ευκαιρία και στον απόδημο ελληνισμό να του ταχώσει. Ακούστε και μετά διαμαρτυρηθείτε. Χώστα Τουρ 2011. Μια προσφορά του ΠΑΣΟΚ και του Γιώργου Παπανδρέου στους απόδημους Έλληνες για να μην νιώθουν μειονεκτικά. Κοιτάξτε, μην κοροϊδεύετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ελάτε στη θέση ενός Έλληνα που μας παρακολουθούν τώρα τα παιδιά και πόσοι Έλληνες από το εξωτερικό και θέλουν κάποιον να βρίσουν. Θέλουν να πετάξουν ένα γιαούρτι και αυτοί οι άνθρωποι. Άνθρωποι δεν είναι αυτοί, μα βλέπουν εμάς εδώ. Ναι, δικαιώματα, γιατί είναι λιγότερο Έλληνας ένας Έλληνας. Να περισσότερο. Από τη στιγμή που δεν ζουν εδώ για να συναντήσουν κάποιον πολιτικό, πάει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μας μόνο και μόνο για να του ταχώσουν. Μπράβο Γιώργο Παπανδρέου. Αυτό το αυθόρμητο μπράβο, Αντώνη, ήταν ανώτερο και από βραβείο στάτου, σε πληροφορώ. Αυτό το αυθόρμητο το χαιρετίζω. Έχει δίκιο, βραβευμένο Γιάννη Σερβετά. Ευχαριστώ, βραβευμένο Αντώνη Κανάκη. Να σε καλά, βραβευμένο Γιάννη Σερβετά. Ενώ στο νούμερο 11, κυρίες και κύριοι, αποδεικνύεται, γιατί έχουμε τα ειδικά μηχανήματα που αποδικοποιούμε τους ήχους. Γιατί ξέρετε ότι τα πειράζουν αυτά στα κανάλια, γιατί δεν θέλουν να ενημερώνουν. Γιατί πραγματικά γινόταν αυτές οι διαμαρτυρίες προς τον Γιώργο Παπανδρέου. Again. Δεν τε τρέπεσε τι πράγματα είναι αυτά. Καλά είναι οι δυνατόν. Again. Δευτέρες δηλαδή το νησί να βλέπουμε. Φέρτε πίσω το next stop motel. Φέρτε πίσω το next stop motel. Γιατί δεν θέλετε να ακούσετε. Γιατί δεν θέλετε να ακούσετε. Εμείς την κοίτα δεν έχουμε. Ακούστε. Ακούστε. Ακούστε και μετά διαμαρτυρηθείτε. Τι κάνει το Πασόκ για αυτό. Ακούστε και μετά διαμαρτυρηθείτε. Σήκωτε για να ζεις τα μοντέλα της αργής. Όμως είναι το δίκιο το μοντέλο. Να κάνω μια πρόταση. Να κάνω μια πρόταση. Ακούστε, περιμένετε, ακούστε, ακούστε. Σε τι κόσμο να φέρουμε τα παιδιά μας πολιτές στο πόδελ. Υπάρχει κάποιος εκπρόσωπό σας που θέλει να μιλήσει. Δεν με τρέπεστε καθόλου. Θέλει κάποιος εκπρόσωπό σας να μιλήσει. Μπορεί να μιλήσει κάποιος. Λαός Πασόκ στην εξουσία. Γιατί στον αέρα τον έξω πόδε τρία. Μπορεί να ξεκινήσει το τρία, κύριε. Μπορεί κάποιος να μιλήσει εκπρόσωπό σας. Θέλει κάποιος να μιλήσει. Όλα το χείλο, να μιλήσει. Εντάξει, ήταν δίκαιε διαμαρτυρίε. Τώρα δεν είναι δυνατόν οι άνθρωποι. Σοβαρά ηθικά θέματα. Δευτέρα τώρα βλέπουν το νησί μέσα στη Μαυρίλα να αυτοκτονήσουν όλοι. Είμαστε έτσι καλώ τα πρόεδρε τη αυτοκτονία να είναι χαριστική βουλή. Είχαμε τα κορίτσια μα και τα βλέπαμε. Σαν τα μπουμπούκια εκεί, τα κρύα τα νερά.